Ο Νίκος και η Ηλέκτρα γνωρίστηκαν το καλοκαίρι του 2004 κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων, καθώς και οι δύο είναι φανατικοί οπαδοί του τένις και βεβαίως παρακολουθούσαν ανελιπώς όλους τους αγώνες. Μετά από μια σχέση 2 περίπου ετών, αποφάσισαν να παντρευτούν. Απέκτησαν 2 παιδιά δίδυμα, το Γιάννη και τη Μαρία, οι οποίοι σήμερα είναι 7 ετών. Ζούσαν σε ιδιόκτητο σπίτι της Ηλέκτρας, το οποίο της είχε δωρήσει ο πατέρας της πριν το γάμο. Κατά τη διάρκεια του γάμου απέκτησαν από κοινού μια εξοχική κατοικία στα Χανιά της Κρήτης. Ο Νίκος είναι στέλεχος πωλήσεων και η Ηλέκτρα είναι καθηγήτρια Ισπανικών. Από τη γέννηση όμως των παιδιών της και μετά, περιορίστηκε σε ιδιαίτερα μαθήματα ώστε να μπορεί να φροντίζει τα παιδιά της. Ο γάμος του Νίκου και της Ηλέκτρας έχει αρχίσει να κλονίζεται. Από τα μέσα του 2010 περίπου, η Ηλέκτρα είχε αρχίσει να υποπτεύεται πως ο Νίκος έχει διπλή ζωή, το οποίο βέβαια αποδείχτηκε αληθινό τελικά. Στις αρχές του 2012 εκδόθηκε το συνενετικό διαζύγιο. Ο Νίκος έφυγε από το σπίτι και στο ιδιωτικό συμφωνητικό που υπέγραψαν αποφάσισαν πως για διατροφή ο Νίκος θα έδινε το ποσό των 800 ευρώ κάθε μήνα. Ταυτόχρονα καθορίστηκε και ο τρόπος επικοινωνίας του με τα παιδιά τους. Λόγω της οικονομικής κρίσης ο Νίκος δυστυχώς απολύθηκε τον Ιούνιο του 2013 και βρήκε ωστόσο νέα δουλειά τον Οκτώβριο του ίδιου έτους, αλλά με μισθό σημαντικά μικρότερο από αυτό που έπαιρνε στην προηγούμενη εργασία του. Η Ηλέκτρα, χωρίς να μπορεί να ξεχάσει το λόγο για τον οποίο χώρισε με τον Νίκο και σε αντίπεινα για τη μη καταβολή του ποσού της διατροφής, προχώρησε σε μηνύσεις και αρνήθηκε να του δώσει τα παιδιά τις συμφωνημένες ημέρες, ισχυριζόμενη πως αν δεν δώσει ο Νίκος τα όσα της χρωστάει ως διατροφή, δεν πρόκειται να δει τα παιδιά τους. Ο Νίκος, μη μπορώντας να βγάλει άκρη με τις παράλογες απαιτήσεις της Ηλέκτρας, και καθώς βεβαίως του κοστίζει πολύ συναισθηματικά το να μην μπορεί να δει τα παιδιά του για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, απευθύνθηκε σε δικηγόρο, ο οποίος τον συμβούλεψε να προσφύγει σε ένα νέο για την Ελλάδα θεσμό, τη διαμεσολάβηση. Ο Νίκος συμφώνησε να προσπαθήσουν να βρουν μια λύση μέσω της διαμεσολάβησης, καθώς δεν μπορεί να διαθέσει τα χρήματα που απαιτούνται για τα δικαστήρια και βεβαίως θέλει σε κάθε περίπτωση να αποφύγει τον ψυχολογικό φόρτο ενός δικαστηρίου. Απευθύνθηκαν στο κέντρο διαμεσολάβησης. Και οι διαμεσολαβητές που επέλεξαν για την υπόθεσή τους ήρθαν σε τηλεφωνική επαφή με τους δικηγόρους και πραγματοποίησαν ενημερωτική συνάντηση με το κάθε μέρος χωριστά, προκειμένου να τους ενημερώσουν για τη διαδικασία, αλλά και να εξακριβώσουν ότι η υπόθεσή τους επιδέχεται διαμεσολάβησης. Οι δικηγόροι και τα μέρη συμφώνησαν να ολοκληρώσουν τη διαμεσολάβηση όχι σε μία μέρα, αλλά σε διαφορετικές ημέρες, εφαρμόζοντας το μοντέλο των συνεδριών. Κάθε συνεδρία διαρκεί 2 με 2,5 ώρες και απέχουν μερικές ημέρες η μία από την άλλη, προκειμένου να δώσουν την ευκαιρία στα μέρη και τους δικηγόρους να επεξεργαστούν τα θέματα που συζητήθηκαν, να ερευνήσουν στοιχεία και να προτείνουν λύσεις. Συνήθως χρειάζονται 3 με 4 συνεδρίες για να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Στη συνέχεια θα παρακολουθήσουμε την πρώτη συνεδρία. Οι διαμεσολαβητές βρίσκονται μαζί με τα μέρη και τους δικηγόρους τους στην αίθουσα της διαμεσολάβησης. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στη σημερινή διαδικασία της διαμεσολάβησης. Είχαμε την ευκαιρία να επικοινωνήσουμε τηλεφωνικά από τη σημερινή διαδικασία. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας επισημάνουμε κάποια στοιχεία σχετικά με τη διαδικασία σήμερα εδώ. Έχετε έρθει είστε εσείς αυτοί που θα καθορίσετε τα θέματα που θα συζητήσετε με τη βοήθεια φυσικά τη δική μας. Θα προτείνετε λύσεις και στο τέλος θα συντάξουμε το πρακτικό το οποίο θα περιέχει την τελική σας συμφωνία και εφόσον κάποιος από εσάς μας το ζητήσει, θα καταθέσουμε το πρακτικό αυτό στη γραμματεία του αρμόδιου πρωτοδικείου. Με την κατάθεση και μόνο το πρακτικό είναι τίτλος εκτελεστός. Μέχρι τη στιγμή της τελικής υπογραφής είστε ελεύθεροι, μπορείτε αν θέλετε να αποχωρήσετε, για κάποιο λόγο νομίζετε ότι δεν μπορείτε να προχωρήσετε ή δεν θέλετε, μόνο που σε αυτή την περίπτωση και εγώ και η Δήμητρα θα θέλαμε να μας ζητήσετε μια κατηδίαν συνάντηση πριν για να συζητήσουμε τους λόγους που ενδεχομένως σας κάνουν να αποφασίσετε να αποχωρήσετε. Λίγα λόγια τώρα για την βασική αρχή της διαμεσολάβησης καθώς και για την διάρθρωση της διαδικασίας που θα ακολουθήσουμε σήμερα.
Η διαμεσολάβηση είναι μια δικασία εμπιστευτική, που σημαίνει ότι υπάρχει η βασική αρχή του απορρίτου κατά τη διάρκεια της. Οτιδήποτε υποθεί σε αυτό το δωμάτιο δεν μπορεί να κοινολογηθεί σε τρίτους, ούτε και να αποτελέσει στοιχείο αποδεικτικό σε μεταγενέστερες διαδικασίες, δικαστήριο ή διαιτησία, καθώς επίσης κανείς από εμάς δεν μπορεί να κληθεί ως μάρτυρας. Στη διάρκεια της διαμεσολάβησης θα πραγματοποιηθούν κοινές και κατηδίαν συναντήσεις. Στις κατηδίαν αυτές συναντήσεις, τίποτα από αυτά που θα μας πείτε δεν μπορούμε να τα μεταφέρουμε στην άλλη πλευρά, θα μείνουν και αυτά μεταξύ μας, παρά μόνο, και θα τα μεταφέρουμε στην άλλη πλευρά παρά μόνο αν έχουμε ειδική άδεια από εσάς. Επίσης, ο χρόνος που θα αφιερώνουμε σε κάθε μία αυτές τις κατηδίαν συναντήσεις θα είναι ακριβώς ίσος και για τους δύο σας. Στην οικογενειακή διαμεσολάβηση, κυρίως έχουμε περισσότερο κοινές συναντήσεις, περισσότερες δηλαδή από κατηδίαν συναντήσεις. Ωστόσο, αν εσείς νιώθετε ότι χρειάζεστε κάποιο χρόνο με τους δικηγόρους σας ή θέλετε για κάποιον λόγο να έχετε κατηδίαν συνάντηση, μπορείτε να μας ενημερώσετε και οπωσδήποτε θα τις έχετε τις κατηδίαν συναντήσεις. Η κοινή μας θα γίνει εδώ, σε αυτό εδώ το δωμάτιο. Όσον αφορά τις κατηδίαν συναντήσεις, θα γίνουν σε διαφορετικούς χώρους που σας έχουν υποδειχθεί ήδη από τη γραμματεία, νομίζω, ερχόμενοι, και είναι μάλιστα και σε διαφορετικούς ορόφους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να αισθάνεστε άνετα. Άνετα, βέβαια. Και μιλώντας για άνεση, υπάρχει δυνατότητα από τη διαδικασία να μιλάμε με τα μικρά μας ονόματα. Πώς το βλέπετε αυτό? Εγώ συμφωνώ. Ούτε εγώ έχω αντίληψη. Συμφωνώ. Θα ήθελα να συνεχίσω λίγο σε αυτό που έλεγε πριν η Δήμητρα και να μιλήσω τώρα για το ρόλο το δικό μας, δηλαδή τι κάνουμε εμείς εδώ. Καθήκον μας είναι να συντονίζουμε τη διαδικασία, να σας βοηθούμε να καθορίσετε τα θέματα τα οποία θέλετε να συζητήσετε, να διερευνούμε μαζί σας τα θέματα αυτά και με σκοπό να σιγά σιγά να φτάσουμε σε μια λύση που είναι επιθυμητή για εσάς. Ο ρόλος μας είναι ουδέτερος σε σχέση με τα θέματα της διαφοράς σας. Δεν κρίνουμε, δεν αποφασίζουμε, δεν υποστηρίζουμε κάποια πλευρά. Είμαστε ανεξάρτητοι. Αυτό που εμάς μας ενδιαφέρει κυρίως είναι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τη μεταξύ σας επικοινωνία, ώστε να μπορέσετε με ένα καλύτερο τρόπο να ρυθμίσετε θέματα που αφορούν τη σχέση τη δική σας, τη σχέση των παιδιών σας, τη σχέση τη δική σας με τα παιδιά σας και βεβαίως κάποια θέματα οικονομικά ή περιουσιακά. Αν και είμαστε δικηγόροι, ο ρόλος μας σήμερα εδώ είναι τελείως διαφορετικός. Εξάλλου έχετε τους δικηγόρους σας εδώ για να σας βοηθήσουν. Ο ρόλος τους βέβαια είναι διαφορετικός από αυτόν στα δικαστήρια. Εδώ έχουν έρθει για να σας δώσουν τις συμβουλές τους, είναι κάτι που ξέρουν να κάνουν επίσης πολύ καλά. Γι' αυτό οποιαδήποτε στιγμή έχετε ανάγκη να ρωτήσετε κάτι με τους δικηγόρους σας ή να έχετε μια συνάντηση μαζί τους, όπως και οι δικηγόροι οποιαδήποτε στιγμή θέλουν να παρέμβουν ή να έχουν οποιαδήποτε συνάντηση κατηδίαν με τους πελάτες τους, παρακαλώ μην διστάσετε να μας το ζητήσετε. Λοιπόν, σε λίγο τώρα προχωράμε ως προς τη διάρθρωση της διαδικασίας, θα περάσουμε στις εναρκτήριες τοποθετήσεις σας. Για το επικοδομητικότερο της συζήτησης και για την καλύτερη επικοινωνία, θα ήταν καλό να μην διακόπτετε το ένα στον άλλον σε αυτές τις εναρκτήριες τοποθετήσεις και καλό επίσης θα ήταν να αποφευθούν οι προσωπικές επιθέσεις. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι η διαδικασία αυτή είναι μια δική σας διαδικασία. Έχετε μια μοναδική ευκαιρία να εκφράσετε τις απόψεις σας, να ακούσετε και να ακουστείτε όπως πιθανόν δεν θα είχατε στο δικαστήριο. Επιτρέψτε μας για μία ακόμη φορά να χαιρετήσουμε την απόφασή σας να είστε σήμερα εδώ. Και τώρα βέβαια όλα αυτά που έχουμε πει μέχρι στιγμής περιλαμβάνονται στο συμφωνητικό επαγωγής στη διαμεσολάβηση, το οποίο το έχουν δει και το έχουν ελέγξει οι δικηγόροι σας, το έχουν υπογράψει. Στο σημείο αυτό θα περάσουμε στις αρχικές σας τοποθετήσεις και στη συνέχεια θα προσπαθήσουμε να ορίσουμε κάποια θέματα πάνω στα οποία θα συζητήσουμε. Θα ήθελα να ρωτήσω τώρα από εσάς ποιος είναι έτοιμος να ξεκινήσει, ποιος θέλει να ξεκινήσει. Θα έλεγα να ξεκινήσει πρώτα η Ηλέκτρα. Ηλέκτρα. Έχω έρθει στη διαμεσολάβηση γιατί η κατάσταση έχει φτάσει στο προχώρητο και γιατί ο δικηγόρος μου συμβούλεψε να έρθω. Στην πραγματικότητα δεν έχω καμία διάθεση να είμαι στο ίδιο δωμάτιο μαζί του, πόσο μάλλον στο ίδιο τραπέζι. Με κατέστρεψε το γάμο μας, με απάτησε, με κορόιδεψε, δεν σεβάστηκε τα παιδιά μας και δεν έχει παραδεχτεί και ποτέ τα λάθη του στη σχέση μας. Όπως γνωρίζετε, έχουμε ήδη χωρίσει και για κάποιο διάστημα έχει σταματήσει να καταβάλει τη διατροφή των παιδιών. Ο λόγος που είμαι εδώ λοιπόν είναι καθαρά τα παιδιά μου, όχι αυτός. Υπάρχει κάτι άλλο που θα ήθελες να συμπληρώσεις? Όχι, προς το παρόν όχι. Νίκο. Δεν θέλω να μιλήσω για αυτό που έγινε με την Ηλέκτρα.
Δεν φταίω εγώ αν ο γάμος μας κατέληξε σε αδιέξοδο. Αφοσιώθηκε τόσο πολύ στα παιδιά και τη φροντίδα τους, που εμένα μ' άφησε στην απ' έξω. Με λίγα λόγια, με τη συμπεριφορά της με απομάκρυνε. Έτσι λέγεται τώρα το κέρατο. Απομάκρυνε. Μην ψάξει να βρει δικαιολογίες. Εδώ είμαστε για άλλο λόγο. Δεν είναι δικαιολογίες, είναι πραγματικότητα. Τόσο πολύ υπολογίζει την οικογένειά σου. Αυτό που λες με θίγει. Και σταμάτα να με προσβάλλεις. Καλό είναι να μην διακόπτει ο ένας τον άλλον. Θα υπάρξει αρκετός χρόνος για να πείτε τις απόψεις σας. Νίκο, θα ήθελες να συνεχίσεις? Ναι. Όπως σας είπα και στη συνάντηση που είχαμε πριν τη διαμεσολάβηση, εξαιτίας της οικονομικής κρίσης έχασα την δουλειά που είχα, στην οποία έβγαζα περίπου 3.500 ευρώ μηνιαίως. Αρχικά βρέθηκα να μην έχω τίποτα. Και τώρα με την καινούρια δουλειά που έχω, τα βγάζω πέρα με μεγάλη δυσκολία. Σε αυτή τη δουλειά ο μισθός μου δεν ξεπερνάει τα 1.500 ευρώ. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι δύσκολο να ανταπεξέλθω. Φυσικά και ενδιαφέρομαι για τα παιδιά μου και θέλω να κάνω το καλύτερο που μπορώ για αυτά. Όμως, δυστυχώς, δεν μπορώ να ανταποκριθώ στο ποσό της διατροφής, όπως αυτό είχε οριστεί, και δεν ξέρω τι μπορώ να κάνω. Από όσα έχετε πει μέχρι τώρα, καταλαβαίνουμε ότι κύριο μέλημά σας είναι τα παιδιά σας. Θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο πάνω σε αυτό? Κοιτάξτε, γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι για ένα διάστημα έχει μείνει άνεργος και ότι τα χρήματα που βγάζει τώρα είναι πολύ λιγότερα από πριν. Όμως μέχρι τώρα, εγώ είμαι αυτή που πληρώνω τα πάντα. Ας πληρώσει αυτά που μου χρωστάει και μετά μπορεί να δει όσο θέλει τα παιδιά του. Πάντως, Ηλέκτρα, να ξέρεις αυτό ότι αντιβαίνει στη συμφωνία που έχετε υπογράψει μέχρι σήμερα. Ναι, αλλά ξεχνάτε ότι έχετε συμφωνήσει να δίνετε ένα συγκεκριμένο ποσό, το οποίο δεν δίνετε. Ναι, έχετε δίκιο. Όμως τα πράγματα έχουν αλλάξει. Δεν έχω τον μισθό που είχα στην προηγούμενη μου δουλειά, και ενώ η Ηλέκτρα το γνωρίζει αυτό, συνεχίζει και με χτυπάει εκεί που πονάω, στα παιδιά μας. Αντιλαμβανόμαστε τα θέματά σας και για μία ακόμη φορά έχει προκύψει από τις τοποθετήσεις σας ότι πρωταρχικός σας στόχος είναι τα παιδιά σας. Και από τις τοποθετήσεις σας επίσης προέκυψαν τα επιμέρους ζητήματα για την κατάκτηση αυτού του στόχου. Ένα θέμα το οποίο προέκυψε είναι η επικοινωνία του Νίκου με τα παιδιά σας και το άλλο το ύψος της διατροφής. Δεν είναι μόνο αυτά, είναι και το θέμα της σχέσης του κύριου από εδώ. Για μένα αυτό δεν αποτελεί θέμα και δεν σχετίζεται με τα παιδιά. Φυσικά και σχετίζεται, γιατί δεν θέλω αυτή η κυρία να έχει καμία σχέση με τα παιδιά μου. Επίσης, δεν είσαι ποτέ εντάξει στις υποχρεώσεις σου. Δεν έρχεσαι ποτέ στην ώρα σου να τα παραλάβεις, προβάλλοντας ένα κάρο δικαιολογίες και φυσικά αρχίζεις και να τα επιστρέψεις. Ναι. Μπορώ εγώ να σε εμπιστευτώ μετά από όλα αυτά? Κάτι όμως, εγώ είμαι ο πατέρας του. Είναι σαφές ότι κάθε πλευρά έχει τα δικά της θέματα, αλλά είναι πολύ σημαντικό και θαρρυντικό ταυτόχρονα που σε τόσο πρώιμο στάδιο έχουμε ήδη δύο κοινά θέματα στο τραπέζι. Και αυτά είναι η διατροφή και η επικοινωνία. Πώς θα σας φαινόταν αν τα έγραφα στον πίνακα, ώστε να τα έχουμε πιο ξεκάθαρα και να μπορούμε να μιλήσουμε για αυτά? Συμφωνείτε? Ναι, βέβαια. Στη συνέχεια θα έχουμε τη δυνατότητα να περάσουμε σε κατηδία συναντήσεις, οπότε θα μιλήσουμε διεξοδικά και για αυτά τα θέματα, αλλά θα περάσουμε να δούμε και κάποια άλλα νέα που τυχόν προκύψουν. Οπότε νομίζω ότι τώρα ήρθε η στιγμή να περάσουμε στις κατηδία συναντήσεις και να ξεκινήσουμε με τον Νίκο, καθώς πριν είχαμε ξεκινήσει με την Ηλέκτρα. Με τις κατηδίαν συναντήσεις, ο διαμεσολαβητής προσπαθεί να διερευνήσει σε βάθος τα θέματα και να συζητήσει πληροφορίες που δύσκολα θα το αποκαλύπτονταν στην κενή συνάντηση. Στην κατηδία συνάντηση, ο διαμεσολαβητής συναντάται με το μέρος και το δικηγόρο του. Η συνάντηση αυτή πραγματοποιείται σε ξεχωριστή αίθουσα, η οποία έχει διατεθεί στα μέρη για όλη τη διάρκεια της συνεδρίας της διαμεσολάβησης. Νίκο, θα θέλαμε να σου υπενθυμίσουμε πως κατά τη διάρκεια της συνάντησής μας, ό,τι εκμυστηρευτείς, ό,τι πεις κατά τη διάρκεια της συνάντησής μας θα είναι εμπιστευτικό, παραμένει εμπιστευτικό, μέχρι τη στιγμή που θα μας δώσεις την άδεια να τη μεταφέρουμε στην Ηλέκτρα. Πες μας, από την πρώτη συνάντηση που είχες με την Ηλέκτρα και από τα θέματα που θίξαμε εκεί, με ποιο από όλα θα ήθελες να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας? Με πονάει ότι δεν μπορώ να δω τα παιδιά μας έτσι όπως έχουμε συμφωνήσει. Γιατί πιστεύεις ότι η Ηλέκτρα κρατά αυτή τη στάση? Πιστεύω πως την έχει επηρεάσει η σχέση που είχα τότε και που εξακολουθώ να έχω ακόμα και τώρα. Αλλά δεν βρίσκω τον λόγο που δεν μπορώ να έχω αυτή τη σχέση, εφόσον στην προσωπική μου ζωή μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Εξάλλου έχουμε χωρίσει. Από ό,τι γνωρίζω και η Ηλέκτρα έχει κάποιον στη ζωή της. Εγώ το μόνο που θέλω είναι να βλέπω τα παιδιά μου και να έχω και μια περισσότερη συμμετοχή στη ζωή τους. Αυτά ζητάω. Πώς θέλεις να είναι η επικοινωνία σου με τα παιδιά, τι ακριβώς εννοείς όταν λες ότι θες να έχεις μεγαλύτερη συμμετοχή?
Κοιτάξτε, εμείς θέλουμε να τηρείτε το συμφωνητικό. Εκεί καθορίζεται ακριβώς πότε ο Νίκος μπορεί να βλέπει τα παιδιά του. Νίκο, αναφέρθηκες προηγουμένως στη συμμετοχή στη ζωή των παιδιών σου. Ναι. Τι σημαίνει αυτό για σένα, θα ήθελες λίγο να μας το αναλύσεις, να μας πεις κάποια πράγματα παραπάνω? Να σας πω, ο γιος μου ο Γιάννης πηγαίνει σε μια ακαδημία ποδοσφαίρου και από ό,τι φαίνεται είναι ταλέντο, έχει ταλέντο σε αυτό. Εγώ αυτό που θα ήθελα θα ήταν να μπορώ να το συνοδεύω στις προπονήσεις, να τον πηγαίνω εγώ. Και μετά να πηγαίνουμε να παίρνουμε και τη Μαρία και να πηγαίνουμε τις Τετάρτες, τα απογεύματα πιο πολύ, στο σπίτι το πατρικό. Εκεί θα μπορούν να τα βλέπουν και οι παππούδες. Τώρα, όσον αφορά τη Μαρία, δείχνει ότι έχει ταλέντο στη μουσική. Για την ακρίβεια την έχουμε γράψει σε ένα οδείο, όπου εκεί μαθαίνει πιάνο. Το θέμα είναι πως όταν η σχολή της οργανώνει κάποια εκδήλωση, εγώ δεν το μαθαίνω ποτέ. Μάλλον μου το κρύβει η Ηλέκτρα. Και αν το μάθω, αντιλαμβάνομαι πως θα μου δημιουργήσει σκηνή. Έτσι αναγκάζομαι να μην πηγαίνω. Και αυτό εμένα μου κοστίζει πάρα πολύ. Άρα εννοείς ότι θες να είσαι παρόν σε αυτές τις εκδηλώσεις? Φυσικά. Και στις αυτές τις εορτές και σε κάποιες εκδηλώσεις ενδιάμεσες, σε οποιασδήποτε εκδηλώσεις τέλος πάντων. Είναι ξεκάθαρο ότι θέλεις λοιπόν να συμμετέχεις στις εξωσχολικές τους δραστηριότητες το περισσότερο δυνατό. Βέβαια. Αναφορικά με τη διατροφή, ποια είναι η θέση σου? Από τη στιγμή που έχω χάσει τη δουλειά μου και μετά, έχει αλλάξει η ζωή μου. Τον πρώτο καιρό αναγκάστηκα να μένω στο σπίτι των γονιών μου. Τον τελευταίο καιρό κατάφερα και νίκιασα ένα διάρρη, στο οποίο μένω μόνος μου. Θα ήθελες να κάνουμε μια ανάλυση των οικονομικών σου στοιχείων και να σημειώσουμε στον πίνακα για να μας είναι πιο εύκολο? Ναι, βέβαια, να σας πω. Λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε με το μισθό, ο οποίος είναι 1.500 ευρώ. Το ποσό που δίνω για τη διατροφή είναι 400 ευρώ. 300 ευρώ είναι το ενίκιο του σπιτιού. Περίπου 300 ευρώ είναι τα προσωπικά μου έξοδα. Να βάλουμε και 200 ευρώ για τα έξοδα του σπιτιού. Επίσης θα πρέπει να προσθέσουμε και 300 ευρώ που δίνω για το δάνειο, το επασκευαστικό, το οποίο έχω πάρει για το σπίτι στην Κρήτη. Το οποίο πρέπει να σου πω ότι είναι στο όνομά μου και έχω αναλάβει εδώ και χρόνια να το πληρώνω εγώ εξ ολοκλήρου. Αυτά είναι. Μάλιστα. Συνεπώς, Νίκο, σύμφωνα με τα στοιχεία που μας έδωσες, το ποσό που μπορείς να δίνεις για διατροφή είναι 400 ευρώ. Ακριβώς. Ξέρω ότι είναι λίγα, ότι δεν καλύπτουν τη διατροφή. Αλλά το βλέπετε και εσείς ίδια, ότι δεν μπορώ να δώσω παραπάνω. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει με το ιδιωτικό σχολείο. Γιατί τώρα τα παιδιά πηγαίνουν σε ένα ιδιωτικό σχολείο. Ναι. Ίσως ήταν καλύτερα να αφήσουμε το ιδιωτικό σχολείο και να πάμε σε ένα δημόσιο. Έτσι ώστε να γλιτώσουμε τα δύο. Άρα, αν καταλαβαίνουμε καλά, θεωρείς πως πρέπει να περιοριστούν τα έξοδα, γιατί εκ των πραγμάτων δεν μπορείς να ανταποκριθείς. Ναι. Υπάρχει κάτι άλλο που θα ήθελες να μοιραστείς μαζί μας και το οποίο δεν μπορούσες ή δεν ήθελες να το πεις ενώπιον της Ηλέκτρας προηγουμένως στην κοινή μας συνάντηση? Όταν απολύθηκα από την προηγούμενη δουλειά, έλαβα ένα συγκεκριμένο ποσό ως αποζημίωση. Τα χρήματα αυτά τα χρησιμοποίησα για να εξοφλήσω μερικώς το επισκευαστικό δάνειο του σπιτιού στην Κρήτη. Επίσης, ένα συγκεκριμένο ποσό το χρησιμοποίησα, το τοποθέτησα τέλος πάντων σε ένα ασφαλιστικό πρόγραμμα σπουδών. Το αφορά τα παιδιά. Μάλιστα. Τώρα δεν θα ήθελα να δώσω περισσότερες πληροφορίες για την αποζημίωση, τα ποσά κτλ. Θα ήθελα να μείνει μεταξύ μας. Από αυτά που έχουμε ακούσει μέχρι στιγμής, είναι σαφές ότι είναι πολύ σημαντικό για σένα να περνάς όσο γίνεται περισσότερο χρόνο μαζί με τα παιδιά σου στις εξωσχολικές τους δραστηριότητες, πέρα από τα προβλεπόμενα του συμφωνητικού. Ναι. Ναι, βεβαίως. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό για σένα να περιοριστούν τα έξοδα. Και αυτό είναι σημαντικό. Και γι' αυτό αναφέρθηκε στο ποσό των 400 ευρώ της διατροφής, το οποίο μπορείς να προσφέρεις στην οικογένεια σου. Αυτό το βλέπετε και εσείς. Από τις υπόλοιπες πληροφορίες που μας ανέφερες, τι είναι αυτό που δεν θέλεις να μεταφέρουμε στην άλλη πλευρά? Υπάρχει κάτι τέτοιο? Δεν έχουμε πρόβλημα.
Όλα μπορείτε να τα μεταφέρετε, όλα όσα ακούστηκαν, εκτός από το τελευταίο σχετικά με την αποζημίωση. Νομίζω ότι η συζήτησή μας ήταν ικανοποιητικά παραγωγική και σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Θα χρειαστεί τώρα να σκεφτείτε προτάσεις οι οποίες να ικανοποιούν αυτά τα σημαντικά θέματα τα οποία αναδείξαμε προηγουμένως στη συζήτηση και για όσο διάστημα θα είμαστε εμείς με την Ηλέκτρα και θα γυρίσουμε περίπου σε 15-20 λεπτά ξανά μαζί για να τα συζητήσουμε. Στο σημείο αυτό, οι διαμεσολαβητές ανακεφαλαιώνουν προβάλλοντας τα σημεία εκείνα που συντελούν στην πρόοδο της διαδικασίας και αναχωρούν για την κατηδίαν συνάντηση με την Ηλέκτρα. Εκεί τις υπενθυμίζουν τους κανόνες περί εμπιστευτικότητας και απορρίτου και προχωρούν στη διαδικασία. Η Ηλέκτρα στην προηγούμενη κοινή μας συνάντηση με τον Νίκο αναφέρθηκε σε έντονο ύφος για την εξέλιξη της σχέσης σας με τον Νίκο και το πόσο δύσκολο είναι για σένα σήμερα να βρίσκεστε στο ίδιο τραπέζι, προβάλλοντας ωστόσο το συμφέρον των παιδιών σας και πόσο σημαντικό είναι αυτό για σένα. Αυτό είναι πιο σημαντικό. Γι' αυτό και θέλω να μάθω τελικά τι σας είπε η διατροφή, αν θα δώσει αυτά που μου χρωστάει. Είναι νωρίς ακόμη να έχουμε απαντήσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Σε αυτό το σημείο θέλαμε να δούμε τα θέματα που είναι σημαντικά για εσάς, να τα αναπτύξουμε και να ξεκινήσουμε με την διατροφή και με την επικοινωνία. Τι θα ήθελες να πεις ως προς αυτά? Καταρχήν, όσον αφορά τη διατροφή, έχουμε συμφωνήσει να δίνει 800 ευρώ, με τα οποία καλύπτουμε το σχολείο των παιδιών. Τα υπόλοιπα τα καλύπτω εγώ από τα μαθήματα που κάνω. Υπόλοιπα, δηλαδή? Δηλαδή 300 ευρώ, με τα οποία πληρώνω το βίο των παιδιών και την Ακαδημία Ποδοσφαίρου, συν κάποια καθημερινά έξοδά τους. Από εκεί και πέρα, όπως καταλαβαίνετε, με την κρίση έχουν μειωθεί και τα μαθήματα, που σημαίνει ότι και εγώ αναγκάζομαι και ζητάω τους γονείς μου, που είναι συνταξιούχοι άνθρωποι. Τι γίνεται έτσι? Αντιλαμβανόμαστε ότι είναι δύσκολο για σένα να ζητάς χρήματα από τους γονείς σου. Εννοείται. Ποιο είναι το ποσό που σου οφείλει σήμερα? Κοιτάξτε, σταμάτησε να πληρώνει τη διατροφή τον Αύγουστο. Συνεπώς, μας οφείλει τους εξής μήνες: Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο και Ιανουάριο. Έχουμε 5 μήνες επί 800 ευρώ, μας κάνει 4.000. Από αυτά έχει δώσει τα μισά, δηλαδή 2.000 ευρώ, και μας οφείλει τα υπόλοιπα. Και τα χρειάζομαι αυτά τα χρήματα, γιατί έχω αφήσει απλήρωτο το σχολείο των παιδιών. Βέβαια, οι άνθρωποι κατανοώντας την κατάσταση έχουν προτείνει μια αποπληρωμή σε μηνιαίες δόσεις, αλλά. Και πάλι. Άρα, μιλάμε τώρα για το ποσό των 2.000 ευρώ, το οποίο αυτή τη στιγμή εκκρεμεί να εξοφληθεί. Πού νομίζεις ότι οφείλεται αυτή η καθυστέρηση? Κοιτάξτε, γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι έχουν αλλάξει τα οικονομικά δεδομένα, ότι είχε μείνει άνεργο κάποια στιγμή, ότι είχε αλλάξει δουλειά. Όμως, οφείλει να σεβαστεί αυτά που έχουμε συμφωνήσει. Με δεδομένο τις νέες συνθήκες της δουλειάς του, όπως τις ανέπτυξε προηγουμένως στην κοινή μας συνάντηση, πόσο εφικτό νομίζετε ότι είναι αυτό? Δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό και αν είναι, αυτό πρέπει να το δούμε. Όμως δεν προτίθεμαι σε καμία περίπτωση να κόψω τις δραστηριότητες των παιδιών και φυσικά με τίποτα το ιδιωτικό σχολείο. Έχει κάνει κάποια πρόταση? Η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετά νωρίς για να μπορούμε να έχουμε μια ολοκληρωμένη πρόταση, όπως σας είπα και πριν η Δήμητρα. Αυτό που μας έχει εξοδοτήσει όμως να μεταφέρουμε είναι ότι θέλει να τηρείται το δικαίωμα επικοινωνίας του με τα παιδιά και ότι θα ήθελε να έχει μια περισσότερο ενεργή συμμετοχή στη ζωή τους. Δηλαδή θα ήθελε να συμμετέχει περισσότερο στις εξωσχολικές του δραστηριότητες, θα ήθελε να συνοδεύει τον γιο σας τον Γιάννη στην Ακαδημία Ποδοσφαίρου όταν έχει προπόνηση και αγώνες και θα ήθελε να παρακολουθεί τη Μαρία στο Οδείο και τις εκδηλώσεις που έχει με το Οδείο. Σχετικά με τα οικονομικά βέβαια, αναφέρθηκε και εκεί, μίλησε ότι τώρα με την κατάσταση στην οποία βρίσκεται αδυνατή να δίνει το ποσό των 800 ευρώ και αυτό που μπορεί να δίνει είναι 400 ευρώ. Εγώ νομίζω ότι μπορεί να κοπεί κάτι. Πιστεύετε ότι είναι δυνατόν κάτι τέτοιο? Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει καμία σημασία, νομίζω εγώ και η Δήμητρα, γιατί εδώ είμαστε για να βρείτε λύση εσύ και ο Νίκος. Αυτό που εσύ και ο Νίκος θέλετε είναι αυτό που μετράει. Όπως σας είπα, δεν νομίζω ότι μπορεί να κοπεί κάτι. Από εκεί και πέρα, αν έχει κάποια πρόταση, ας την ακούσουμε. Το μόνο συγκεκριμένο που έχουμε εξισορροπηθεί να σας μεταφέρουμε αυτή τη στιγμή είναι κάποια ανάλυση των εξόδων του. Δηλαδή, σύμφωνα με το μισθό που έχει, πώς κατανέμονται τα χρήματα αυτά, πού πηγαίνουν. Σχετικά με την επικοινωνία τώρα, αφού έχουμε κάνει αυτή την ανάλυση, θα το δούμε βέβαια, θα μου πείτε κι εσείς τη γνώμη σας για όλα αυτά. Σχετικά με την επικοινωνία, όπως σας τα έδωσα πριν, τι σκέφτεστε?
Δεν έχω κανένα πρόβλημα να βλέπει τα παιδιά του, ούτε και να συμμετέχει στην ανατροφή του. Η πατέρα του είναι λογικό. Αυτό που δεν θέλω είναι αυτή η παλιογυναίκα να έρχεται σε επαφή με τα παιδιά μου. Ξέρω πάρα πολύ καλά ότι όταν είναι στην Αθήνα μένει μαζί του. Δεν θέλω τα παιδιά μου να μένουν μαζί του, ούτε και να παίρνουν χρόνο μαζί τη. Καταλαβαίνουμε ότι δεν έχει αντίρρηση τα παιδιά να βλέπουν τον πατέρα του και να έχουν προσωπικό χρόνο μαζί του. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Αν θέλαμε να κάνουμε μια σύνοψη γενικότερα, μας είπες ότι το ποσό της διατροφής για σένα πρέπει να παραμείνει στα 800 ευρώ, ότι θες να βλέπει ο Νίκος τα παιδιά, κάθε φορά όμως που θα τα βλέπεις, δεν θες με τίποτα να είναι η σύντροφός του παρούσα. Σωστά? Υπάρχει κάτι άλλο που θέλετε να μεταφέρουμε? Μπορείτε να μεταφέρετε όλα, ναι. Κυρίως ότι δεν θέλω ο σύντροφός του να έχει καμία σχέση με τα παιδιά μου. Είναι ξεκάθαρο. Κάτι άλλο που θέλετε να ρωτήσετε, που θέλετε να μεταφέρουμε? Υπάρχει και ένα θέμα σχετικά με την αποζημίωση της απόλυσης που έχει πάρει. Θέλουμε να μάθουμε τι ποσό έχει λάβει ως αποζημίωση απόλυσης και επίσης με αυτό το ποσό τι σκοπεύει να κάνει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σε 15 λεπτά θα είμαστε πάλι μαζί σας. Μετά τις δύο πρώτες χωριστές συναντήσεις με τα μέρη, ακολούθησαν άλλες δύο επίσης χωριστές συναντήσεις με ανταλλαγή πληροφοριών, προτάσεων και απόψεων. Η σημερινή συνεδρία έληξε με μια κοινή συνάντηση των μερών, κατά την οποία τα μέρη, με βάση όσο έχουν προηγηθεί, προέβησαν σε προτάσεις και δεσμεύτηκαν να προτείνουν τις εναλλακτικές επί των θεμάτων που προέκυψαν και διαμορφώθηκαν μέχρι στιγμής. Τα θέματα έχουν ως εξής: επικοινωνία, ύψος της διατροφής, εκπαίδευση των παιδιών, δημόσιο ή ιδιωτικό σχολείο, εξωσχολικές δραστηριότητες, το εξοχικό σπίτι στην Κρήτη και οι σχέσεις των παιδιών με το περιβάλλον των γονέων, οι σχολικές γιορτές, οι ονομαστικές γιορτές και βεβαίως τα γενέθλιά τους. Μετά από μία περίπου εβδομάδα από την προηγούμενη συνάντηση, τα μέρη με τους δικηγόρους τους βρίσκονται και πάλι μαζί με τους διαμεσολαβητές. Η ατζέντα της συζήτησης έχει διευρυνθεί πλέον και τα μέρη καλούνται να προτείνουν λύσεις στα θέματα που τα ίδια έχουν θέσει. Οι διαμεσολαβητές έχουν γράψει ήδη τα θέματα της νέας ατζέντας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Σήμερα θα ξεκινήσουμε τη συνάντησή μας με τα θέματα όπως αυτά προέκυψαν από την προηγούμενη συνεδρία. Όπως τα βλέπετε και εδώ στον πίνακα, είναι αυτά που συμφωνήσαμε να δείτε και να επεξεργαστείτε με τους δικηγόρους, με τη βοήθεια των δικηγόρων και να επανέλθουμε σε αυτά, ώστε να προτείνετε κάποιες λύσεις εφόσον είχατε τον καιρό να τις σκεφτείτε. Ποιος θα ήθελε να ξεκινήσει? Να ξεκινήσω εγώ πρώτα. Η Ηλέκτρα, είσαι εντάξει με αυτό? Νίκο. Είχα το πρόγραμμα των παιδιών και βάσει όσων προβλέπει το συμφωνητικό, θα ήθελα να πηγαίνω τον Γιάννη στις προπονήσεις και στους αγώνες του. Θα ήθελα να είναι μαζί μας και η Μαρία και να τους παίρνω μαζί κάθε Τετάρτη απόγευμα και να πηγαίνουμε στο πατρικό μου σπίτι, όπου θα μπορούν να τα βλέπουν και οι παππούδες. Τώρα, η Μαρία τα Σαββατοκυριακά έχει μουσική. Όσα Σαββατοκυριακά δεν έχω εγώ τη Μαρία, θα ήθελα να μπορώ να πηγαίνω στη Μαρία, να ασχολούμαι με τη μουσική της και να είναι μαζί μας και ο Γιάννης. Τα Σαββατοκύριακα που θα μένουν τα παιδιά μαζί μου, θα ήθελα θα έχουν το δικό τους δωμάτιο στο σπίτι μου και θα φροντίσω έτσι ώστε η σύντροφός μου να μην είναι παρούσα όταν βρίσκονται εκεί. Το ίδιο θα ήθελα αντιστοίχως να συμβεί και όταν τα παιδιά τα έχει η Ηλέκτρα, δηλαδή ο σύντροφός της να μην έρχεται σε επαφή μαζί τους. Εξάλλου και αυτή το ίδιο θέλει για τη σύντροφό μου. Σχετικά με τη διατροφή, τι έχεις να προτείνεις, σκέφτηκες κάτι? Εγώ μπορώ να δίνω μέχρι 550 ευρώ το μήνα. Και δεν ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε για να εξακολουθήσουν τα παιδιά να πηγαίνουν στο ιδιωτικό σχολείο. Ακολούθησα την πρόταση του δικηγόρου της Ηλέκτρας και ήρθα σε συνεννόηση με την τράπεζα για τη ρύθμιση του επισκευαστικού δανείου. Τις λεπτομέρειες θα σας τις πει η δικηγόρος μου. Λοιπόν, πράγματι, καθώς ο Νίκος είχε αποπληρώσει σημαντικό μέρος του δανείου για το σπίτι, η τράπεζα δέχτηκε να κάνει μία παράταση στο χρόνο αποπληρωμής, χαμηλώνοντας έτσι το μηνιαίο ποσό της δόσης στα 150 ευρώ. Έτσι λοιπόν, είναι εφικτό να καταβάλει ο Νίκος το ποσό των 550 ευρώ για διατροφή αντί για 400, τα οποία είχαμε αρχικά προτείνει.
Επίσης, να σας πω ότι για 1 χρόνο δέχτηκε η τράπεζα να παγώσει το δάνειο και έτσι είμαστε και σε θέση να καταβάλει ο Νίκος στην Ηλέκτρα το ποσό που της οφείλει ή τη 2.000 ευρώ. Εντάξει, καταλαβαίνω τη δυσκολία της Ηλέκτρας, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι περισσότερο τη δεδομένη στιγμή, λόγω οικονομικών. Για τις εξωσχολικές δραστηριότητες. Ναι, πιστεύω πως τα παιδιά δεν πρέπει να σταματήσουν να ασχολούνται με το ποδόσφαιρο και τη μουσική αντίστοιχα, γιατί θεωρώ πως έχουν ταλέντο και θα πρέπει να συνεχίσουν. Επίσης, θα ήθελα έτσι κάτι που σκέφτηκα, θα ήθελα στις σχολικές εορτές, στις ονομαστικές τους, στα γενέθλιά τους, να φροντίσουμε έτσι ώστε να είμαστε και 2 παρόντες, γιατί αυτό θα ωφελήσει τα παιδιά. Τώρα για το σχολείο. Έψαξα κάποια δημόσια σχολεία, κατέληξα σε 2 συγκεκριμένα πειραματικά, στα οποία θα μπορούσαν τα παιδιά να φοιτήσουν. Εντάξει, θα χρειαστεί να κάνουμε μια αίτηση και να δώσουν κάποιες εξετάσεις. Τώρα το ποσό που θα καταβάλαμε για τα δίδακτρα του ιδιωτικού θα μπορούσαμε να τα βάλουμε, να τα τοποθετήσουμε στο αποταμιευτικό πρόγραμμα σπουδών που έχω ξεκινήσει, και ένα μέρος από αυτά θα μπορούσαμε επίσης να το χρησιμοποιήσουμε στις εξωσχολικές τους δραστηριότητες, έτσι ώστε να ενισχύσουμε τα ταλέντα τους. Ναι. Εξακολουθώ να πιστεύω πάντως πως υπάρχουν και πολύ καλά δημόσια σχόλια που θα μπορούσαν να φοιτήσουν τα παιδιά. Και εξάλλου, γιατί εν καιρό κρίσης να πληρώνουμε τέτοια δίδακτρα. Νομίζω είναι πολύ τέλεια για μας. Εσύ, Ηλέκτρα, τι γνώμη έχεις? Ας ξεκινήσουμε από την διατροφή. Κοιτάξτε, ξέρω πάρα πολύ καλά ότι έχουν αλλάξει τα οικονομικά δεδομένα. Είδαμε και με τον δικηγόρο μου την κατάσταση μισθωσίας του Νίκου. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι 550 ευρώ είναι πάρα πολύ λίγα. Ας βρει ένα μικρότερο σπίτι με λιγότερο ενίκιο για να μπορεί να συμπληρώνει τη διαφορά. Αυτά που χρειάζονται για τη διατροφή. Το ποσό που χρειάζονται τα παιδιά κάθε μήνα είναι 1.100 με 1.200 ευρώ μαζί με τα δίδακτρα. Εάν εκείνος δίνει 550, τα υπόλοιπα θα πρέπει να τα βάλω εγώ. Και αυτό δεν γίνεται. Εγώ με τα βίας μπορώ να καλύψω 150 ευρώ και τα υπόλοιπα τα συμπληρώνουν οι γονείς μου, οι οποίοι είναι συνταξιούχοι άνθρωποι. Δεν μπορούν να συνεχίσουν έτσι. Οι συντάξεις μειώνονται και εκτός αυτού έχουν και δικές τους ανάγκες. Οπότε ας δώσει κάτι παραπάνω και να μπορείς, δεν ξέρω, ας βρει μια δεύτερη δουλειά. Πρέπει κάπως να. Σχετικά με το πρόγραμμα των εξωσχολικών δραστηριοτήτων. Εντάξει, δεν έχω κανένα πρόβλημα με αυτό που προτείνει ο Νίκος, να συνοδεύει τα παιδιά σε εξωσχολικές δραστηριότητες. Φυσικά κατόπιν συνεννόησης, έτσι. Εντάξει, θα παραμέσουμε αυτό. Όσον αφορά τώρα την επαφή με τους παππούδες τους, συμφωνώ μεν, αλλά πρέπει κάτι να γίνει με τη μητέρα του Νίκου και να σταματήσει να με κακολογήσει τα παιδιά μου. Δεν γίνεται αυτό. Συμφωνώ επίσης τα παιδιά να μην έχουν καμία σχέση με τους συντρόφους μας. Ούτε από τη μια πλευρά, ούτε από την άλλη. Επίσης, συμφωνώ και με την πρότασή σου να είμαστε παρόντες σε εξωσχολικές γιορτές, γενέθλια, ονομαστική γιορτή, όλα αυτά. Πολύ ωραία. Ο Νίκος αναφέρθηκε σε κάποιες προτάσεις σχετικά με την εκπαίδευση των παιδιών. Ναι, στο θέμα αυτό διαφωνώ κάθετα. Θεωρώ ότι μια αλλαγή σχολείου θα τους έκανε κακό. Νομίζω ότι χρειάζονται κάποιες γερές βάσεις και αυτές μπορεί να τις παρέχει το ιδιωτικό. Δεν ξέρω κατά πόσο το δημόσιο μπορεί. Γι' αυτό και λέω όχι στην αλλαγή του σχολείου. Και αυτό είναι βασικά και ο λόγος που θέλω περισσότερη διατροφή. Γιατί πρέπει κάπως να καλυφθεί η διαφορά. Και αυτό πρέπει να γίνει από το παρόντα μισθό του Νίκου. Μπορεί να γίνει αλλιώς. Επομένως, αν καταλάβαμε καλά, ο λόγος που επιθυμείς να παραμείνουν τα παιδιά στο ιδιωτικό σχολείο είναι καθαρά λόγοι ποιότητας και οι βάσεις που παίρνουν από τις σπουδές τους εκεί. Φυσικά, γιατί χρειάζονται βάση και τις μελλοντικές σπουδές τους. Να ακούσουμε τώρα την πλευρά του Νίκου, αναφορικά με το εξοχικό στην Κρήτη. Κοιτάξτε, σχετικά με το εξοχικό πρέπει να τονίσουμε ότι ο Νίκος δυνατεί να καλύπτει ταυτόχρονα τα πάγια έξοδα του σπιτιού, ενώ έχει αναλάβει όλο το δάνειο για το εξοχικό αυτό σπίτι. Μια λύση που εμείς προτείνουμε είναι να μισθωθεί. Είναι στην Κρήτη, υπάρχουν πολλοί τουρίστες που θέλουν για τις διακοπές τους να μισθώσουν κάποιο σπίτι. Η τουριστική περίοδος είναι από τον Απρίλιο μέχρι τον Οκτώβριο. Άρα θεωρούμε ότι μπορεί να καλυφθεί το ποσό των διδάκτρων από τη μίσθωση αυτή, εφόσον βεβαίως αποφασίσουμε ότι τα παιδιά θα μένουν στο συγκεκριμένο σχολείο. Πώς σας ακούγονται οι σκέψεις από την πλευρά του Νίκου? Κοιτάξτε,
Η πλευρά μας κατόπιν ορίμου σκέψεως προτείνει ότι το σπίτι, το εξοχικό στην Κρήτη, μπορούν να το μοιραστούν μεταξύ τους η Ηλέκτρα και ο Νίκος για ένα μήνα κατά το διάστημα των καλοκαιρινών διακοπών με τα παιδιά τους. Συμφωνούμε βέβαια πως το θέμα των εξόδων συντήρησης του σπιτιού είναι ένα θέμα σημαντικό και πρέπει να το συζητήσουμε. Όσον αφορά το θέμα της μίσθωσης, συμφωνώ και εγώ ότι μπορεί να βοηθήσει σημαντικά. Το μόνο που μένει είναι να βρούμε τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να γίνει αυτό. Έχετε κάνει πολύ δρόμο. Οι λύσεις που προτείνατε είναι σε πνεύμα αμοιβαίας συνεργασίας και κατανόησης. Είναι πολύ σημαντικό ότι ως προς το θέμα της επικοινωνίας των παιδιών και ως προς το θέμα της επαφής των παιδιών με το περιβάλλον σας έχετε απόλυτη ταύτιση και έχετε συμφωνήσει. Επίσης, ως προς το θέμα των 2.000 ευρώ που υπολείπονται, ο Νίκος συμφώνησε να αποπληρωθεί το ποσό αυτό μέσα στο διάστημα του τρέχοντος έτους. Άρα έχετε μία συμφωνία και αυτό είναι δική σας επιτυχία. Ωστόσο, υπάρχουν και άλλα θέματα στην ατζέντα μας, τα οποία εκκρεμούν για να τα συζητήσουμε και για να συμφωνήσουμε πάνω σε αυτά. Ένα από αυτά είναι η διατροφή. Νίκο, είπες ότι το ποσό το οποίο μπορείς να διαθέτεις μηνιαίως είναι 550 ευρώ. Ακριβώς. Εσύ, Ηλέκτρα, ανέφερες ότι οι δυνατότητές σου είναι του ύψους των 150 ευρώ. Υπολείπονται δηλαδή άλλα 400 με 500 ευρώ, τα οποία αυτό το διάστημα καλύπτονται από τους γονείς σου. Ακριβώς. Και επομένως πρέπει να διερευνήσουμε άλλους τρόπους, ούτως ώστε να αναζητηθούν άλλοι πόροι για να καλυφθεί αυτό το ποσό. Επίσης, αναφερθήκατε στο θέμα των σχολείων των παιδιών. Η Ηλέκτρα προτείνει τη συνέχισή τους στο ιδιωτικό σχολείο, στη φοιτησή τους δηλαδή όπως γίνεται μέχρι σήμερα, στο ιδιωτικό σχολείο. Ο Νίκος προτείνει τη λύση του πειραματικού δημόσιου σχολείου. Σχετικά με το θέμα της διαχείρισης του σπιτιού στην Κρήτη, και οι δύο θέσατε θέματα αντιμετώπισης των εξόδων του σπιτιού και προτείνατε ως λύση τη μίσθωση του σπιτιού αυτού τους καλοκαιρινούς μήνες, ώστε να εξοικονομηθούν κάποια χρήματα για να καλυφθούν και τα έξοδα του σπιτιού, αλλά και για να μπορέσει να καλύψει το ποσό, να καλύψει κάποιο ποσό που έχετε ανάγκη. Η Ηλέκτρα επίσης έθεσε θέμα χρήσης του σπιτιού αυτού για ένα μήνα το καλοκαίρι, προκειμένου να κάνετε διακοπές με τα παιδιά σας. Θέλετε να εξετάσουμε πώς θα βρεθεί κοινό έδαφος και σε αυτά τα θέματα? Κοιτάξτε, εδώ έχουμε σοβαρά θέματα. Υπάρχει έλλειψη χρημάτων, οι ανάγκες των παιδιών είναι συγκεκριμένες και όσο μεγαλώνουν θα γίνονται και μεγαλύτερες. Άρα, το εξοχικό στην Κρήτη, οι εξωσχολικές δραστηριότητες και το σχολείο είναι σημαντικά θέματα που πρέπει να συζητηθούν. Μα συμφωνούμε με όλα τα θέματα έτσι όπως τέθηκαν, ακόμα και με το σπίτι στην Κρήτη. Με το σχολείο όμως το εγχείρημα οικονομικά δεν βγαίνει. Τι θα κάνουμε γι' αυτό? Εδώ υπάρχει ένα καλό ζήτημα προς συζήτηση. Μπορείτε να επανεξετάσετε το ποσό? Μία λύση είναι να νοικιάσουμε το σπίτι για τη σεζόν και να κρατήσουμε το σπίτι για ένα μήνα, στο οποίο το μισό μήνα θα μένει η Ηλέκτρα με τα παιδιά και τον υπόλοιπο μισό θα μένω εγώ. Συμφωνώ δηλαδή με αυτά που έλεγε πριν η Ηλέκτρα. Έχετε στοιχείο ότι μισθώνοντάς το θα καλύψετε το ποσό? Τώρα δεν το έχω ψάξει, αλλά ξέρω ότι είναι σε καλό σημείο το σπίτι και θα πρέπει να συμβουλευτώ έναν μεσίτη. Πώς το ακούτε αυτό? Ναι, μια χαρά. Μπορούμε να απευθυνθούμε σε μεσίτες και σε τουριστικά πρακτορεία. Αν δεν το γνωρίζει, ξαδέρφη μου, η Ιωάννα έχει ένα τουριστικό πρακτορείο στα Χανιά και συνεργάζεται με μεσίτες και του εξωτερικού κιόλας. Οπότε μπορούμε να απευθυνθούμε και σε αυτήν. Επομένως, συμφωνείτε και ως προς αυτό? Πολύ ωραία. Συμφωνώ, ναι. Τα μέρη συνεχίζουν να συζητούν σε κοινή συνάντηση για τη δυνατότητα αλλαγής σχολείου, καθώς και για το ύψος της ενδεχόμενης μίσθωσης, ύστερα από στοιχεία που συνέλεξαν από μεσίτες της περιοχής. Όπως φαίνεται, είμαστε κοντά σε μια ολοκληρωμένη συμφωνία που θα ικανοποιεί πλήρως τις ανάγκες τις δικές σας και των παιδιών σας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την σημερινή συνεδρία και θα μιλήσουμε με τους δικηγόρους σας για να κανονίσουμε το ραντεβού της επόμενης. Βρισκόμαστε τώρα 5 μέρες μετά την προηγούμενη συνεδρία. Τα μέρη βρίσκονται πάλι με τους δικηγόρους τους και το διαμεσολαβητή σε κοινή συνάντηση. Συζητούν τα θέματα που είχαν μείνει σε εκκρεμότητα από την προηγούμενη φορά, δηλαδή το θέμα του σπιτιού στην Κρήτη και το θέμα του σχολείου, και καταλήγουν σε συμφωνία. Έρχονται στην τελική κοινή συνάντηση για να οριστικοποιήσουν τα όσα έχουν συμφωνηθεί κατά τη διάρκεια της παρούσας συνεδρίας. Μετά από τις συζητήσεις που είχαμε σε αυτή την τρίτη συνεδρία, σε κοινές και σε κατηδίαν συναντήσεις,
είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσουμε ότι έχουμε συμφωνία σε όλα τα θέματα. Να τα δούμε ένα-ένα, για να τα οριστικοποιήσουμε. Βεβαίως. Ως προς την επικοινωνία. Και όπως ορίζεται στο προηγούμενο συμφωνητικό, ο Νίκος θα συνοδεύει τα παιδιά στις εξωχολικές τους δραστηριότητες, αλλά και πέρα από αυτό, εφόσον θα υπάρξει προηγούμενη συνεννόηση με την Ηλέκτρα και σε άλλες από αυτές. Ως προς τα έξοδα των παιδιών, τα έχετε καθορίσει στο ποσό το 1.100 ευρώ το μήνα. Και αυτό το ποσό θα συγκεντρώνει το εξής. Νίκο, θα καταβάλεις 550 ευρώ, εσύ Ηλέκτρα τα 150 ευρώ και το υπόλοιπο ποσό, το υπολοιπόμενο των 400 ευρώ, θα εξασφαλίζεται, θα εξοικονομείται από το μίστομα του σπιτιού της Κρήτης. Ως προς την καταβολή των οφειλόμενων διδάκτρων. Νίκο, συμφώνησες να το αποπληρώσεις σε μηνιαίες δόσεις της ύψους 167 ευρώ. Ως προς τη χρήση του σπιτιού στην Κρήτη, έχετε συμφωνήσει μίσθωση κατά τους μήνες Απρίλιο έως Ιούλιο με μίσθωμα 2.000 ευρώ το μήνα, όπως έχει καθοριστεί από τους μεσίτες και από τις προτάσεις των μεσιτών. Και τους μήνες Σεπτέμβριο και Οκτώβριο σε αποκλειστική συνεργασία με το τουριστικό πρακτορείο της Ιωάννας στα Χανιά. Τα παιδιά θα συνεχίσουν να πηγαίνουν στο ίδιο ιδιωτικό σχολείο. Στις σχέσεις των παιδιών με το περιβάλλον σας, συμφωνήσατε ότι θα κρατάτε τις προσωπικές σας σχέσεις μακριά από τα παιδιά σας. Και ως προς τις σχολικές γιορτές, γενέθλια, ονομαστικές γιορτές, θα είστε και οι δύο παρόντες σε αυτές. Νομίζω ότι τα έχουμε καλύψει όλα. Νίκο και Ηλέκτρα, είναι αυτά τα θέματα τα οποία έχετε συμφωνήσει? Ναι. Αυτά είναι. Οι δικηγόροι συμφωνούν σε αυτά? Συμφωνώ. Επομένως, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στις απαραίτητες υπογραφές. Έχουμε εδώ τα συμφωνητικά, τα πρακτικά. Μπορείτε να τα δείτε. Το πρακτικό που συντάσσεται από τους διαμεσολαβητές αποτυπώνει τη συμφωνία των μερών και υπογράφεται από τους διαμεσολαβητές, τα μέρη και τους νομικούς τους παραστάτες. Έχοντας ολοκληρώσει και το στάδιο των υπογραφών στα απαραίτητα έγγραφα, θα θέλουμε να εκφράσουμε τη χαρά μας και την ικανοποίησή μας, εγώ και η Δήμητρα, για την έκβαση της διαμεσολάβησης, για το αποτέλεσμα που καταφέρατε να έχετε, τη συμφωνία αυτή, και ευχόμαστε να είναι βιώσιμη και να διαρκέσει το χρόνο για το καλό το δικό σας και το καλό των παιδιών σας. Θα θέλαμε επίσης να ευχαριστήσουμε τον Νίκο και την Ηλέκτρα, τη Δανάη και τον Χρήστο για αυτή τη συνεργασία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.